Χάρη σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Ξεκινώντας το ταξίδι μας από το βροχερό Ναύπλιο με κατεύθυνση τη Στεμνίτσα, τα συναισθήματα ήταν ανάμεικτα. Πολύ βροχή και κρύο σχεδόν σε όλη τη διαδρομή. Ευτυχώς όμως τίποτα δεν κατάφερε να μας χαλάσει τη διάθεση. Αυτές τις στιγμές καταλαβαίνεις κι εσύ πόσο σημαντικό ρόλο παίζει ο σωστός εξοπλισμός. Αλλά τι να μας πει η βροχή όταν βρίσκεσαι ανάμεσα στη φύση και στα έλατα. Αυτή είναι η μαγεία και η πραγματική απόλαυση. Η σύνδεση με τη φύση και το δρόμο είναι ένα συναίσθημα ελευθερίας και οι αναλλαγές του καιρού και της θερμοκρασίας σε φέρνουν σε επαφή με το περιβάλλον, κάτι που αξίζει κάποιες φορές περισσότερο και από τον προορισμό. Περνώντας από Δαβιά, ένα μικρό και γραφικό χωριουδάκι, αναβήκαμε προς το Μέναλο, ένα βουνό που αναπνέει ιστορία και μυστήριο. Σύμφωνα με τη μυθολογία, το όνομά του προέρχεται από τον θεό Πάνα, τον τραγωπόδαρο θεό της φύσης και της μουσικής και των κοπαδιών, που σύμφωνα με την παράδοση γεννήθηκε και ζούσε εκεί. Επίσης να αναφέρουμε, κατά την Ελληνική Επανάσταση, τα βουνά του Μενάλου έγιναν κρυσφύγετα για τους αγωνιστές. Στις χαράδρες του πέρασαν μορφές όπως ο Κολοκοτρώνης, ο Νικηταράς και άλλοι οπλαρχηγοί. Η φύση τους προστάτευε, τους έκρυβε και τους έδινε δύναμη. Στεμνίτσα, μια πέτρινη αγκαλιά στο Μέναλο, χτισμένη στα 1100 μέτρα. Παλιά αρχοντικά, πλακόστρωτα σοκάκια, ένα μέρος που νιώθεις πως η ψυχή σου παίρνει ανάσα. Ζεστός και φιλόξενος κόσμος, αμέσως να προσπαθεί να σε βοηθήσει. Ήταν όμως η στιγμή που η πραγματική ανάγκη ήταν ένας ζεστός καφές, γιατί πραγματικά η θερμοκρασία ήταν πολύ χαμηλή, και ένα γλυκάκι που θα μας έδινε τη δύναμη να συνεχίσουμε. Γεια σου Νικολίτσα.
Λεμονίτσα λοιπόν. Διάλειμμα για καφεδάκι. Η Νικόλ κρυώνει πολύ, έχει 6 βαθμούς. Όμως είναι πανέμορφα, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει πολύ κόσμο, πετύχαμε μια εκδήλωση λόγω καθαράς Δευτέρας. Μας προσκάλεσαν για ζεστό τσίπουρο. Αλλά είπαμε όχι, οδηγάμε. Αφού ανακτήσαμε δυνάμεις και με τη βροχή να συνεχίζει ακάθεκτη, συνεχίσαμε για τον επόμενο προορισμό μας, τη Δημητσάνα. Η Δημητσάνα είναι ένα γραφικό χωριό, χτισμένη αμφιθεατρικά στις πλαγιές του Μένελου και έχει μια ιδιαίτερη φυσική ομορφιά. Η βροχή είχε σταματήσει για λίγο και έτσι είχαμε την ευκαιρία να την ανακαλύψουμε. Περνώντας από τον κεντρικό δρόμο του χωριού, νιώσαμε μία έλξη με το μέρος. Παραδοσιακά μαγαζιά, μικρά καφέ, τουρίστες από πολλά μέρη του κόσμου να παίρνουν το δικό του σουβενίρ, ήταν κάτι μοναδικό στο ταξίδι μας. Εφόσον ο καιρός μας έκανε τη χάρη, είχαμε την ευκαιρία να περπατήσουμε στα λιθόστρωτα τα σοκάκια και να τα ανακαλύψουμε. Ένα όμορφο αρχοντικό, ένα πολύχρωμο παράθυρο, ένα ανθισμένο λουλούδι, μια γιαγιά που θα σου πει καλημέρα. Όλα αυτά συνθέτουν μια ιστορία ταξιδιού και για εμάς κάθε ταξίδι είναι και μια ιστορία.
Παίρνοντας τον δρόμο της επιστροφής και πλέον γεμάτη από εικόνες, ακολουθήσαμε την επαρχιακή οδό Τρίπολης Καλαβρίτων. Περάσαμε το πλανητέριο και τις πηγές Λάδωνα χωρίς στάση, διότι τα έχουμε επισκεφτεί στο παρελθόν. Μετά από μια πανέμορφη διαδρομή, φτάσαμε στα Καλάβρητα και κάναμε μια μικρή σύσκεψη για το αν θα κάνουμε μια στάση, αλλά αποφασίσαμε να συνεχίσουμε διότι τα έχουμε επισκεφτεί πάρα πολλές φορές. Αφού τα περάσαμε, μας περίμενε μια έκπληξη. Πυκνά σύννεφα περνούσαν από μπροστά μας, θερμοκρασία υπό το 0, ήταν κάτι που δεν περιμέναμε και πραγματικά ήταν από τις πιο δύσκολες στιγμές του ταξιδιού. Όπως και να έχει, και τις δύσκολες στιγμές εμείς τις απολαμβάνουμε. Και σε αυτό το ταξίδι μας κατακλείζουν ανάμεικτα συναισθήματα, χαρά για αυτό που ζήσαμε, λύπη για κάτι που τελείωσε, ευγνωμοσύνη που μπορέσαμε να το ζήσουμε. Σε ένα βίντεο δεν μπορούν να περιγραφούν συναισθήματα και οι μυρωδιές των τόπων. Όμως μέσα από τις εικόνες δίνεται το ερέθισμα να μην σταματάμε να κάνουμε ταξίδια. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερα ταξιδιωτικά βίντεο.